Ένας τύπος μόνο σε ένα μπαράκι τα έπινε μέχρι που ο μπάρμαν είπε κλείνουμε φίλε. Σηκώνεται να φύγει και πέφτει κάτω πάλι. Πω λιώμα είμαι, σκέφτεται. Ας ήρθω, έρπιν μέχρι την πόρτα. Πράγματι στην πόρτα κάνει να ξανασηκωθεί και ξαναπέφτει. Αν δεν γίνεται τίποτα. Άντε ένα έρπιν μέχρι το σπίτι να θυμηθούμε και τα νιάτα μας στο στρατό. Για να μην πολυλογώ λοιπόν, έρπιν ανεβαίνει τις σκάλες, κρέμεται και ανοίγει την πόρτα. Φτάνει έρπιν στο κρεβάτι και ξεραίνεται μέχρι το πρωίας. Το πρωίας. Έκανε και πολύ ησυχία ο άνθρωπος τώρα τουλάχιστον για να μην ξυπνήσει η γυναίκα του κιόλας. Τώρα πρωί λοιπόν τον ξυπνάει η γυναίκα του με τις φωνές. Πάλι λιώμα γίνεσαι χτες. Όχι, σορκίζουμε μόνο 2 μπυρίτσες σύπια. Ορκίζουμε μόνο 2 μπυρίτσες σύπια. Συγγνώμη, μην συνεχίσεις, περίμενε. Πες το λίγο πιο γυναικεία βρε παιδί μου. Πες το λίγο έτσι. Ναι, κάνε μας λίγο γυναικεία φωνή. Βάλε λίγο θηλυκό. Πάλι λιώμα έγινες εχθές. Να σου πω, πήρε φωτιά. Πρέπει αυτή τη γυναίκα να την... Πέταξε τον αναπτήρα η συνέρη μέσα. Λοιπόν, όχι, λέει, σορκίζουμε μόνο 2 μπυρίτσες ήπια. Τι μας λες ρε ξεκούτη. Τώρα πήρε τηλέφωνο ο μπάρμαν και είπε ότι ξέχασες εκεί και το αναπηρικό σου καροτσάκι. Για να γελάει τόσο πολύ πρέπει να το κατάλαβε. Εντάξει, έτσι. Βαγγέλη, πες μου, ναι. Βαγγέλη μου, επιτυχία δεν ήταν, πες μου. Έκανες δύο πράγματα σήμερα. Σήμερα έκανες δύο πράγματα, ήθελες όλους για να πεις κάτι πετυχημένο.